Κυψέλη με ψόφιο το μέλις. Το θέμα καθαριότητας έχει ψοφίσει το μέλις, τίποτα άλλο. Ό,τι βλέπουμε είναι φοβερά πράγματα η Κυψέλη. Θέλουμε να σας δείξουμε έναν τρόπο πως καθαρίζεται μια Κυψέλη. Φυσικά μην την αφήσουμε ποτέ σε αυτό το στάδιο. Το καπάκι το βλέπουμε πολύ βρώμα. Πρώτο στάδιο καθαρισμού της Κυψέλης είναι να ξεκινήσουμε από το καπάκι, να καθαρίζουμε το καπάκι. Ξεκινάμε και καθαρίζουμε από εδώ. Να αφήνουμε όλες οι υπερχώρες μέσα στο χέρι. Το χέρι μας, το βλέπουμε, αυτή πρέπει να έχει πάρα πολύ καιρό να καθαριστεί. Ο συνάδελφος με τους δρόμους που πήραμε τις Κυψέλες και τα μελίσια τελεία είναι ποιητικός απαράδεκτος. Βέβαια να το μελίσιο έχει στελάρα, λιθμός, με τροφές και με μελίσια. Δεν άντεξε το θέμα να μας ψόφισε. Λοιπόν, είναι το πρώτο στάδιο καθαρισμού. Θα ακολουθήσουμε άλλα δύο. Στάδια να καθαρίσουμε. Το επόμενο είναι με φλόγα, με κάψιμο, το οποίο θα γίνει μέσα στο εργαστήριο για να μπορέσουμε να βγάλουμε κάποια κομμάτια. Ξεκινάμε και καθαρίζουμε το Κυψέλη εκεί που πατάει το καπάκι ή ο όροφος. Καλό είναι να βάζετε κάτι για να το δουλεύετε, για να αποφύγετε από τις κλήτρες. Αυτή η δουλειά γίνεται μέσα σε κάποιο εργαστήριο ή κάποιο εσωτερικό χώρο. Καλό είναι να έχουμε βάλει ένα άιλον κάτω και πέφτουν αυτά δύσκολα να ξαναξεκολλήσουμε. Τώρα περνάμε εσωτερικά σιγά σιγά να καθαρίσουμε. Δεν το ξέρεις. Καθαρίζουμε το χώρο το οποίο πατάνε τα τελάρα. Μας ενδιαφέρει να φύγει όσο περισσότερο κομμάτια γίνεται από παλιές πρόπολες, κεριά και τίποτα άλλο καθαριστά μέσα στην Κυψέλη. Είναι δύσκολο και
εμείς οι μελισσοκόμοι δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Οπότε να καθαρίζουμε τις κυψέλες για να έχουμε υγιή μελίσια. Ιδιαίτερη σημασία της οικονομίας ότι βλέπετε είναι πάρα πολύ παλιά. Θα μπορούμε και στον έλεγχο κατά το μελισσοκομικό μας έλεγχο να μπορούμε να τα καθαρίζουμε, μας είναι πολύ πιο εύκολα, και στην τοποθέτηση των τελάρων μέσα, αλλά και στο θέμα της καθαριότητας. Και θέμα υγιεινής στα μελίσια μας. Δεν παραπάνω από 2 δευτερόλεπτα στην επιθεώρηση όταν κάνουμε στα μελίσια μας και να καθαρίσουμε τις προπόλες. Πάνω από τα τελάρα και αυτό το σημείο, καθώς και γύρω από το καπάκι, σε αυτό το σημείο, το όροφο στο καπάκι. Τώρα θα μου πεις ότι αν τα ξεκολλήσω εντάξει στα πολλά για να μην τα κινούνται. Αυτά αμέσως θα τα ξανακολλήσουμε πάλι. Καθένας μπορεί να φτιάξει οποιοδήποτε εργαλείο τον βολεύει για αυτή τη δουλειά, πλέον από το ξέστρο, το οποίο το ξέστρο είναι το πιο κύριο μελισσοκομικό εργαλείο. Είναι αμαρτία ένα εξάμελις να μας χάνετε λόγω αρρώστιας, η οποία ήρθε από τα χέρια στο μελισσοκόμο. Ό,τι βλέπετε, αυτά είναι τα αποτελέσματα μιας κυψέλης βρώμικης και έχει να καθαριστεί 2, μπορεί και παραπάνω χρόνια, από 2 χρόνια.
Εδώ η κυψέλη έχει μια μυρωδιά. Ευτυχώς δεν είναι μυρωδιά αμερικάνικης ευρωπαϊκής ψυγωνίας. Είναι μυρωδιές από μουχλιασμένες πρόπολες και κεριά. Όταν βάζουμε εκεί εμάς αυτή η μυρωδιά, σκεφτείτε στην ώρα. Πολύ μελισσοκόμοι ρίχνουν το βάρος στη βαρόα, ξεχνώντας ότι υπάρχουν και άλλες αρρώστιες εκτός από τη βαρόα, οποίες προσβάλλουν εμείς ή πουλες χωρίς να φαίνονται. Είναι τα κάρια, τα οποία μπορεί να πιάσει αναπνευστικό από τα μελίσια μας. Πολύ μελισσοκόμοι, μόλις τελειώσουν εδώ την κυψέλη, νομίζω ότι έχει καθαρίσει και το σταματάνε και τα αποθηκεύεται. Δυστυχώς η κυψέλη δεν είναι καθόλου καθαρή, όσο και αν μας φαίνεται περίεργο, και λέμε ότι να την έχω φτιάξει. Δεν είναι καθόλου καθαρή, είναι το πρώτο στάδιο της κυψέλης. Καθώς επίσης και αυτό το καπάκι. Σε λίγο θα σας δείξουμε και το δεύτερο στάδιο. Βασικά έχει 4 στάδια απολύμασης. Εγώ θα σας δείξω τα 3 στάδια μέχρι εκεί που σταματάω. Για το τέταρτο χημικό το θεωρώ ότι είναι υπερβολή.